Έχουμε καιρό να έχουμε κάτι μουσικό στο νούμερο 1 του Ράδιο Αρβίλα. Για να δούμε την είδηση. Βλέπουμε πάρα πολύ έντονο την νεολαία να στρέφεται προς τους τράπερς. Ποια είναι η δική σας άποψη σε αυτό? Θα ήθελα να γράψω ένα κομμάτι με μπουζούκι ράπερ. Είχα επιχειρήσει πριν από 2-3 χρόνια, αλλά δεν μου κάτσε. Αγαπημένο δεν έχω, αλλά ακούω πιτσιρικάδες. Δηλαδή έχω ένα πιτσιρικά 8χρονο, ο οποίος ακούει τον τρανό. Ωραία. Ο κύριος μεγάλος δάσκαλος, Θανάσης Πολυκανδριώτης. Ο κύριος Πολυκανδριώτης, εκτός από μεγάλος δάσκαλος, έχει όμως και τον πιτσιρικά που ακούει το τρόπο. Έχει, βέβαια, επηρεάστηκε. Αυτή την καταπληκτική ιδέα. Να γράψει ένα... τραπ. Τραπ με μπουζούκι. Με μπουζούκι. Το οποίο είναι, έχει ενδιαφέρον σαν ιδέα. Μουσικά είναι ένα φοβερό πάντρεμα. Μη στεναχωριέστε, κύριε Πολυκανδριώτη, εμείς είμαστε εδώ. Είμαστε. Το ετοιμάσαμε για εσάς, έτσι να πάρετε μια ιδέα πώς θα μπορούσε να ήταν κάτι τέτοιο. Για το αν θέλετε πραγματικά να το πράξετε. Ναι, για το αν είστε απολύτως σίγουρος και θέλετε να το κάνετε πράξη. Για να το δούμε. Το Arvilla Music Classics για άλλη μια φορά μπροστά από την εποχή του παρουσιάζει τη συλλογή Το Τραπ το Τελευταίο. Περπάτα να ραπάρουμε το τραπ το τελευταίο. Ένα πάντρεμα της ελληνικής τραπ με τον μπουζούκι σε ένα σύγχρονο μουσικό ζευγάρωμα. Θέλω κότερα, ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα, γούστα ακριβά, έχω γούστα ακριβά. Θέλω κότερα, ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα, γούστα ακριβά, έχω γούστα ακριβά. Ανεξίτηλες επιτυχίες του γραμμοφόνου, ερμηνευμένες με αλητεία, όπως ο τραπάς. Γιατί δεν με θες, μην εγραμώ, γιατί με τραπάς. Κοιτείτε στην πένα, στο καντίνι, με τη συλλογή των επιτυχιών, το τραπ το τελευταίο. Να φύγουμε μαζί, φύγουμε μαζί. Θέλω να κάνεις το παν, να κάνεις το παν. Music Classics, το τραπ το τελευταίο. Για να τραπάρεις πρώτος και όχι τελευταίος.